Σήμερα είμαι Μακελιός στο νούμερο 2. Είμαστε κι εμείς εδώ, έχουμε τους άνθιμους, έχουμε τους τρελούς, τους Εφρέμιδες, όλη αυτή η τρέλα, αλλά είναι και αυτοί οι Ρωμαιοκαθολικοί. Δεν είναι με τα καλά τους, κυρίες και κύριοι, δεν πάνε καλά. Δείτε σας παρακαλούμε στο νούμερο 2. Ηλεκτρονική αποχή κατά τη διάρκεια της 40ης προτείνει οδηγία της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας στους πιστούς. Απαγορεύονται εκτός από το κρέας, τις πονηρές σκέψεις και τις ερωτικές επαφές, η αποστολή μηνυμάτων μέσω κινητού, η επίσκεψη σε ιστοσελίδες τύπου Facebook και η χρήση ηλεκτρονικών παιχνιδιών. Το έχει πει και ο Χριστός βέβαια. Ου κάνεις accept στο Facebook κατά τη διάρκεια του Πάσχα. Είναι πάνω από πολύ παλιά. Να δημιουργήσεις προφάιλ. Γιατί όπως καταλαβαίνετε ο Χριστός ήταν επειδή μπορούσε να προβλέψει, είχε δει το Facebook να έρχεται από τότε. Είχε μιλήσει για τα SMS, για το Facebook και έδωσε εντολές. Οι οποίες καταγραφήκαν, απλά δεν ήξεραν τότε οι Απόστολοι πώς να γράψουν. Τι είναι αυτό, δεν καταλάβαιναν. Και αποκρυπτογράφησε η Ρωμαιοκαθολική. Απόκριφα πέρασαν. Ναι, η Εκκλησία τώρα βρήκε κάτι παλιά κοιτάπια εκεί που είχαν σημειώσει ο Απόστολος Παύλος, ου Facebook και δεν ξέραν. Στην αραμαϊκή γλώσσα. Το βρήκα σε backup στους Νεκράς Θάλασσας. Το έχει απαγορεύσει σοβαρά. Έχετε δει το μυστικό δείπνο, την εικόνα, δεν έχει κανείς κινητό πάνω. Κανένας κινητό και ούτε λάπτοπ. Μόνο πύληνα σκέφτη. Κάποιοι λένε βέβαια ότι ο Ιούδας στο Facebook έστειλε στους τέτοιους. Μα το έγραψε και στο τέτοιο. Στο status του Facebook. Τώρα προδίδω. Ιούδας status προδότης. Έστειλε MMS με τους... Και δεν μπήκαν άλλοι να δουν τι έγραφε. Κοίταξε να δεις του Νταβίτσι που εκεί είναι κρυμμένα όλα τα τέτοια. Ο Ιούδας έκανε Έβγαλε φωτογραφία. Έβγαλε με το κινητό του φωτογραφία και την έστειλε μέσα στον Πόντιο Πιλάτο. Τυχαίο που κάνετε έτσι, δεν είχε σήμα, καθόταν έτσι. Ο Πόντιος Πιλάτος όμως, επειδή ήταν Πόντιος, δεν μπόρεσε να ανοίξει το MMS. Όχι, εκεί που έπλυνε τα χέρια Ας του. μας σταματήσει κάποιος. Εκεί που έλειπτε τα Δεν κάνα μήνυμα. Εμάς θα σταματήσει από τους πράσινους. Εκεί που έλειπτε τα σχήρας του είχε και το κινητό μέσα στο δρόμο. Το οποίο δεν ήταν αδιάφορο. Και το παπάργασαν, είχε όμως το άλλο μπήκε με το... Και όταν ένιπτε τα σχήρα στο Πόντιος Πιλάτος και εκεί ήταν η πρώτη φορά που ήρθε η ιδέα για τα διάφροχα κινητά. Και με αυτόν τον τρόπο περάσουμε στον... και φτάσαμε στα κινητά χειρός του Παλαιοκώστα. Άλλοι βέβαια λένε ότι ο Πάπας έχει φάει πολύ πόρτα, δεν τον κάνουν accept στο Facebook και τα έχει πάρει στο κρανίο και θέλει να... Τι έκανε? Έτσι τι λες εσύ στην μέρη της 40ης. Βέβαια όσοι αντέξουν η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία αυτή θα προσφέρει μετά περιόριστη προήγηση στο ίντερνετ και δώρο χρόνο ομιλίας 4 ώρες και δωρεάν κλήσεις διεθνείς. Συμφωνώ πολύ ωραία. Μετά το MMS. Ναι. Προς όλα τα δίκτυα. Και σε εξομολογήσεις θα λέμε πάτερ αμάρτησα τι έκανες παιδί μου, έστειλα SMS με ποιο χέρι, με το δεξί που κάνουμε το σταυρό. Να γράψεις 300 φορές. Φτάσαμε στο νούμερο 1 αλλά πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις.